Τραϊάννα. Ναι. Δεν ακούγεται. Μα τι να λέγατε. Εντάξει, ακούγεται. Ωραίο. Κάτε. Δε. Ωραίο. Και πίσω από την κουρτίνα ένα. Θέλει κάτι να μας πει. Ο Θωμάς. Ρουμανία, Κωνσταντζα. Έλα το καζίνο. Ωραία, η Μινέσκο. Όχι. Πάλι. Στο ρεφρέν. Αφού εκείνη το είπε. Ποια είναι αυτή. Όχι, όχι. Καλά. Το είναι το λάθος. Καλά. Τι είναι. Α. Άλλη. Πιο καλά. Άρα, εντάξει. Άι και ένα άλλο. Α, αυτό. Αυτό μπει στο αυτόματο πίσω. Πού είστε εδώ στο πόδι. Καμιά φωτογραφία δεν έχουμε. Αυτό είναι από το πρώτο του βίντεο κλιπ, Όχι καλέ. Καζίνο, καζίνο. Έλα λίγο το καζίνο. Θα δίνω μάνα, μάνα. Ωραία. Καζίνο. Θωμά. Πού είσαι ρε Θωμά, δεν ήρθες γάμο την τρέλα.